Καλωσορίσω λοιπόν και ευχαριστώ θερμά για την παρουσία τον κύριο Λευτέρη Κοντό, είναι Διευθυντής Επενδύσεων της Global Wealth. Κύριε Κοντέ, καλώς ήρθατε. Καλημέρα. Καλημέρα και ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνατε. Και εμείς ευχαριστούμε. Και να ξεκινήσουμε λοιπόν, να ρωτήσω τελικά ποιο είναι το προφίλ για μια χρηματιστηριακή εισαγωγή. Τι πρέπει να ξέρει κάποιος για να, όταν θέλει να μπει σε ένα χρηματιστήριο, δεν αναφέρω μόνο στην Αθήνα, σε όλα τα χρηματιστήρια του κόσμου. Γενικότερα. Καταρχάς θα έλεγα ότι είναι σημαντικό να γνωρίζουμε ότι μπορεί να εισαχθεί μια εταιρεία, είτε είναι από startup, πιο δηλαδή εξειδικευμένη και νέα, μέχρι μια όριμη εταιρεία. Αν είναι startup θα εισαχθεί σε μια unregulated, σε μια μη ρυθμιζόμενη αγορά, όπως λέμε, μια παράλληλη αγορά. Αν είναι πιο όριμη εταιρεία πάει στις ρυθμιζόμενες και στις κύριες αγορές των χρηματιστηρίων κάθε χώρας. Άρα, επειδή υπάρχει ένα κομμάτι κόσμου που νομίζει ότι είναι μόνο για μεγάλες εταιρείες και τεράστιες, δεν ισχύει αυτό. Από εκεί και πέρα θα έλεγα ότι αναφορικά με τη συμβατότητα και την καταλληλότητα σε εισαγωγικά μιας εταιρείας, ουσιαστικά θα έλεγα είναι τρία τα σημεία, τα βασικά σημεία που είναι πολύ σημαντικό να έχουν αυτές οι εταιρείες. Το νούμερο ένα είναι να υπάρχει ένα ελκυστικό και ένα sexy και δυναμικό business plan. Δηλαδή, το κομμάτι του χρηματιστηριακής στο χρηματιστήριο αφορά εταιρείες οι οποίες θέλουν να κάνουν τη διαφορά στα επόμενα χρόνια. Έτσι. Άρα δεν έχουν ένα αφήγημα, να το πω εγώ πιο απλά, προς τον κόσμο που να ακούσει και να πει αυτός είναι εδώ σήμερα και θέλει να πάει πιο πέρα. Ακριβώς. Με αυτόν τον τρόπο, έτσι, να το εξηγήσει. Δηλαδή, πρέπει ουσιαστικά να υπάρχει μια αναπτυξιακή τροχιά η οποία να εμφανίζεται και να φαίνεται και στο business plan της και στις ενέργειες της εταιρείας. Γιατί αυτό? Γιατί ουσιαστικά αυτό θα προσελκύσει το ενδιαφέρον θεσμικών, αλλά και ιδιωτών επενδυτών, οι οποίοι ουσιαστικά επενδύουν σε μετοχές εισηγμένων εταιριών. Το δεύτερο κομμάτι, πολύ σημαντικό σημείο, είναι αναφορικά με την ομάδα διεκπεραίωσης. Η ομάδα διεκπεραίωσης έχει να κάνει όταν εισάγεται μια εταιρεία στο χρηματιστήριο, εμπλέκονται αρκετοί ειδικοί. Αυτό λοιπόν, αν δεν υπάρχει σωστή οργάνωση. Διάφοροι κρίκοι δηλαδή. Διάφοροι κρίκοι, αν πραγματικά δεν υπάρχει σωστή οργάνωση, μπορεί να εξελιχθεί σε πύργο της Βαβέλ. Για ποιο λόγο? Γιατί ουσιαστικά χρειάζεσαι έναν εξειδικευμένο για την εταιρεία σου κατάλληλο σύμβουλο εισαγωγής, χρειάζεσαι έναν auditor, έναν ορκωτό ελεκτή, χρειάζεσαι οι λογιστές να είναι αυτοί που γνωρίζουν τα κομμάτια των διεθνών λογιστικών προτύπων κτλ. Άρα είναι ένα κομμάτι. Είναι κομμάτια του puzzle τα οποία είναι σημαντικό να οργανώνονται σωστά από την αρχή. Και το τρίτο κομμάτι, πάρα πολύ σημαντικό, γιατί έχει να κάνει και με τη συμβατότητα της επιχείρησης, αλλά και με τη συμβατότητα του επιχειρηματία. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν το τρίτο κομμάτι είναι το προφίλ του επιχειρηματία. Πρέπει ουσιαστικά να μπορεί κάποιος και να θέλει να αξιοποιήσει το προφίλ του εισηγμένου. Είναι αυτό που λέμε πολλές φορές χαριτολογώντας, πόσες φορές έχεις καθίσει στο ίδιο τραπέζι με έναν εισηγμένο. Για ποιο λόγο το ρωτάμε αυτό? Γιατί δείχνει τη διαφορά. Οι εταιρείες ιδιωτικές, η ΙΚΕ, η ΕΠΕ, η ΑΕ, είτε στην Ελλάδα είτε στο εξωτερικό, είναι άπειρες. Σωστά. Οι εισηγμένες είναι μετρημένες στα δάχτυλα. Γι' αυτό και έχουν και τη μεγαλύτερη δημοσιότητα, την χάνουν τη μεγαλύτερη δημοσιότητα. Ό,τι κάνουν, αμέσως γίνεται η προβολή των μέσων ενημέρωσης που πέφτουν πάνω τους. Ακριβώς. Άρα λοιπόν το τρίτο κομμάτι είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό εργαλείο και πρέπει να είναι και το προφίλ του επιχειρηματία κατάλληλο να μπορεί να αξιοποιήσει αυτό το εργαλείο. Τώρα, η συνταγή τώρα επιτυχημένη είναι αυτό που μας είπατε, μας περιγράψετε, αλλά εγώ επειδή τώρα από την εμπειρία τόσα χρόνια έχω δει ότι εκεί που πραγματικά την πατάνε αρκετές εταιρείες έχει να κάνει με την αποτίμηση, κύριε Κόντε. Δηλαδή, είναι προφανώς ο ιδιοκτήτης να θέλει την εταιρεία του όλο και να είναι πιο ακριβή από ό,τι μπορεί να είναι τα fundamentals. Εκεί ποιος μπορεί να του δώσει την κατάλληλη εικόνα και να τον πείσει ότι κοίταξε να δεις, δεν κοστίζει 10 ευρώ η μετοχή σου, κοστίζει 9. Μπες με 9 και η αγορά θα σε αποτιμήσει αν αξίζει για παραπάνω. Κοιτάξτε, η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν συγκεκριμένοι τρόποι που μια χρηματιστηριακή αγορά αποτιμά τις εταιρείες. Επίσης, είναι και ένα από τα ωφέλη που μπορώ να σας πω εντάχει ουσιαστικά εντάχει γιατί να εισαχθεί κάποιος στο χρηματιστήριο. Είναι και ένα από τα ωφέλη έχοντας την αποτίμηση, είναι διαφορετική αποτίμηση όντας ιδιωτική εταιρεία. Σωστά. Σε σχέση με μια. Να μπει σε μια οργανωμένη αγορά. Να σε αποτιμάει η αγορά. Τι σημαίνει αυτό? Ότι η ίδια εταιρεία μπορεί, σαν ιδιωτική εταιρεία, να αποτιμάται 3 με 5 φορές παράδειγμα τα κέρδη της, ενώ σαν public εταιρεία, σαν δημόσια εταιρεία, σαν εισηγμένη εταιρεία, να είναι 15 και 20 πάντα αυτό είναι προς τα πάνω τα κέρδη της. Άρα αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό αναφορικά με ένα από τα ωφέλη.
Ένα δεύτερο όφελος ουσιαστικά της εισηγμένης είναι και η άντληση κεφαλαίων. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πλέον σε βλέπουν και άλλα μάτια τα οποία σαν ιδιωτική εταιρεία δεν σε βλέπανε. Η άντληση κεφαλαίων σημαίνει ότι πλέον σε βλέπουν άνθρωποι οι οποίοι επενδύουν σε εισηγμένες μετοχές, θεσμικοί επενδυτές, αμοιβαία κεφάλαια, χρηματιστές και όλο αυτό το χρηματιστηριακό οικοσύστημα το οποίο μέχρι τώρα αγνοούσε την ύπαρξη. Δεν σε βλέπουν. Ή σε ήξερε σαν brand. Εντάξει. Ακριβώς. Το δεύτερο, όπως είπαμε, είναι η υψηλότερη κεφαλαιοποίηση. Το τρίτο, πολύ σημαντικό, είναι η αναγνωρισιμότητα και αυτό που λέμε ενδυνάμωση κύρους. Ναι. Είναι πολύ σημαντικό γιατί από τοπική εταιρεία ξαφνικά το σύμβολό σου φαίνεται σε παγκόσμιες πλατφόρμες. Σωστά. Εκεί που ήσουν μια εταιρεία στην Ελλάδα ή παράδειγμα στη Θεσσαλονίκη ή στην Αθήνα, ξαφνικά φαίνεται το σύμβολό σου στο Wall Street Journal, στο Bloomberg και σε όλα τα site. Πράγμα που σε βοηθάει να μπει και σε αγορές με μεγαλύτερη ευκολία, έτσι, να σε γνωρίσουν. Είναι πολύ σημαντικό αυτό για δύο λόγους. Γιατί το κομμάτι αυτό, τα νέα σου πλέον αφορούν το κοινό, είσαι public, αυτό που λέμε. Άρα και το πιο μεγάλο κομμάτι των νέων σου διατίθεται στο κοινό δωρεάν. Σκεφτείτε λοιπόν αυτή τη δημοσιότητα που παίρνει κάποιος εισηγμένος δωρεάν σε σχέση με το τι θα πλήρωνε αν την έπαιρνε σαν private εταιρεία. Σωστά. Που στο ένα τα media, τα μέσα, επειδή αφορούν το κοινό, το επενδυτικό, τη διαχέουν απλόχερα. Ναι, σωστά. Και το δεύτερο κομμάτι είναι επίσης ένα σημαντικό όφελος είναι η εξαγορά άλλων εταιριών που γίνεται. Γιατί πλέον η μετοχή σου είναι το νόμισμά σου. Σωστά. Σου δίνει τη δυνατότητα δηλαδή να εξαγοράσεις και άλλες εταιρείες με νόμισμα τη μετοχή σου αντί για cash. Σωστά. Ή μισό cash, μισό μετοχές, που σημαίνει πάρα πολύ σημαντικό. Γίνεσαι μεγάλο ψάρι πλέον. Στη θάλασσα, ενώ είσαι ένα μικρότερο, τώρα μεγαλώνεις πλέον και μπορείς πλέον να κοιτάς με άλλη. Ακριβώς. Μεγαλώνεις. Οπότε, αλλά μπορείς να προσελκύσεις και περισσότερα ταλέντα. Ναι. Καλύτερα ταλέντα, καλύτερους εργαζόμενους. Σωστά. Γιατί τους δίνεις μπόνους σε μετοχές οι οποίες έχουν αντίκρισμα. Σωστά. Βλέπουν κάθε μέρα πόσο κοστίζει η περιουσία τους. Ακριβώς. Λίγο αυτή η διεθνή τάση θα ήθελα να ρωτήσω τώρα, που έχουμε πλέον εταιρείες, όχι ιδιαίτερα μεγάλες, οι οποίες επιλέγουν πλέον να μπαίνουν στις αγορές και μάλιστα μεγάλα χρηματιστήρια. Αυτό έχει να κάνει με την ανάγκη ρευστότητας, έχει να κάνει αυτό που λέτε και με την ανάγκη δημοσιότητας. Τι βάζουν συνήθως οι επιχειρηματίες ως πρώτο? Έχει να κάνει ουσιαστικά με την. Καταρχάς, έπαιξε πάρα πολύ μεγάλο ρόλο και ο ρόλος των μέσων μαζικής ενημέρωσης, των οικονομικών κυρίως, που πλέον βλέπει κάποιος ότι απομυθοποιεί το κομμάτι του listing. Δεν είναι πλέον μόνο για τεράστιους, μόνο για μεγάλους. Ναι. Άρα, ένας φιλόδοξος μικρός μπορεί πλέον να δει με καλό μάτι και σαν πολύ καλή εναλλακτική την εισαγωγή της εταιρείας. Γι' αυτό λοιπόν βλέπουμε ότι οι τάσεις στην αγορά είναι θετικές, είναι ανωδικές και όλο και περισσότερες εταιρείες εισάγονται σε χρηματιστήρια είτε σε παράλληλες αγορές είτε σε κύριες. Πριν πάμε στη δική σας εταιρεία, να πω ότι εδώ στην Αθήνα γενικά έχουμε αυτή την κρίνια ότι δεν μπαίνουν γενικά στο χρηματιστήριο της Αθήνας μεγάλες εταιρείες. Έχουμε διαπιστώσει, κύριε Κοντέ, ότι ειδικά στην Αθήνα, και μιλώ συγκεκριμένα τώρα για το ελληνικό χρηματιστήριο, ότι οι επιχειρηματίες αυτό το οποίο δεν ανέχονται σε εισαγωγικά είναι ότι θα πρέπει να πάνε το καλοκαίρι στις συνελεύσεις και να απολογηθούν στο μέτοχο των 10 μετοχών, γιατί έδωσαν μπόνους στα μέλη της οικογένειάς τους ή στα μέλη του ΔΣ ή γιατί οι ίδιοι αύξησαν το μισθό τους κτλ. Αυτό όμως έτσι λέει. Έτσι είναι όμως. Εταιρική διακυβέρνηση αυτό λοιπόν είναι εταιρική διακυβέρνηση. Ένας λόγος λοιπόν που ουσιαστικά είναι και αυτό που λέγαμε πριν, πολύ σχετικό με αυτό που πολύ σωστά λέτε, είναι ουσιαστικά ότι η εισηγμένη έχει και αξιοπιστία και διαφάνεια. Άρα και αυτό ακόμα που λέτε σίγουρα τα ανακοινώνει, σίγουρα ενημερώνει, σίγουρα ελέγχεται και σίγουρα υπάρχουν ορκωτοί ελεκτές οι οποίοι βλέπουν και ελέγχουν τα οικονομικά στοιχεία. Βέβαια. Άρα όλα αυτά τα πράγματα που μπορεί να γίνουν δεν είναι τίποτα, δεν μπορεί να είναι εγκρυπτό. Όπως ήταν μέχρι τώρα που ήταν η ιδιωτική επιχείρηση. Αυτό. Όπως μας μεταφέρουν και την κρίνια τους ότι λέει απασχολούν πλέον κόσμο, ειδικά μόνο για τις ανάγκες του χρηματιστηρίου. Για την αλληλογραφία την καθημερινή και οτιδήποτε άλλο προκύψει. Που θα μπορούσαν αυτά οι εργαζόμενοι να είναι για το growth της εταιρείας. Ναι. Αυτό μας λέτε. Ουσιαστικά όμως αυτό είναι ένα δεύτερο κομμάτι το οποίο αφορά. Βασικά η εισαγωγή στο χρηματιστήριο είναι μια βάρκα με δύο κουπιά. Θα λέγαμε. Ναι. Το ένα κομμάτι έχει να κάνει με την ανάπτυξη και υλοποίηση του business plan της εταιρείας. Οπότε, αν το πάρουμε αυτό σαν παραδοχή ότι αυτό από τον επιχειρηματία γίνεται, είναι πάρα πολύ καλό. Και το δεύτερο κουπί όμως έχει να κάνει με την ανάπτυξη της χρηματιστηριακής οντότητας της εταιρείας. Γιατί αλλιώς δεν θα έχει τα ωφέλη
που μπορεί να έχει από μια εισαγωγή και θα έχει μόνο τα κόστη. Άρα λοιπόν είναι σημαντικό και τα δύο κουπιά αυτά να δουλεύουν παράλληλα. Γιατί αν δουλεύει μόνο το ένα, ουσιαστικά βλέπουμε να γυρίζει γύρω-γύρω από τον εαυτό της. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι μπορεί μια εταιρεία να πηγαίνει καλά στο business, αλλά να μην πηγαίνει καλά σε αποτιμήσεις. Και να λέει ο κόσμος, μα πώς είναι δυνατόν? Αυτή η εταιρεία έχει πάρα πολύ καλά νούμερα, αλλά δεν έχει καθόλου προσέξει τη μετοχή. Οπότε εκεί η εισαγωγή στα χρηματιστήρια έχει να κάνει με ένα ταξίδι το οποίο έχει δύο κουπιά, που πρέπει παράλληλα να αναπτύσσονται και τα δύο. Λοιπόν, πάμε τώρα στην Global Wealth Group, το σχεδιασμό και την εισαγωγή. Να μας πείτε, να μας αποκαλυφθείτε. Ωραία. Ουσιαστικά το 2021, όταν σχεδιάζα την εισαγωγή της εταιρείας στο χρηματιστήριο. Πάνω στα χρόνια του COVID, Στα χρόνια του COVID ακριβώς. Τότε γνωρίστηκα και με τους δύο επιπλέον συνεταίρους μου. Όταν σχεδίαζε λοιπόν αυτό το κομμάτι, θέλαμε ένα χρηματιστήριο το οποίο να μην έχει πάρα πολλά έξοδα, γιατί μόλις είχα βγει από ένα reverse takeover, όπως λέμε, από μια αμερικάνικη συγμένη, η οποία στην Αμερική τα κόστη είναι δυσανάλογα. Υπολογίσιμα θα λέγαμε. Υπολογίσιμα. Οπότε τότε λοιπόν ιδρύσαμε 3 άνθρωποι την Wealth Avenue τότε, η οποία ουσιαστικά με 30 αρχικούς μετόχους, μετά από 6 μήνες, καταθέσαμε την αίτηση εισαγωγής μας στο Χρηματιστήριο Αξιών Κύπρου. Γιατί στην Κύπρο? Γιατί τότε ήμασταν συμβατοί, η φάση της εταιρείας μας ήταν συμβατή με εκείνο το χρηματιστήριο. Ναι. Έκτοτε λοιπόν ουσιαστικά πέρασε πάρα πολύ νερό στα αυλάκι που λέμε, αν και πολύ σύντομο το διάστημα. Μέσα σε περίπου 20 μήνες είχαμε αντλήσει περίπου 1,5 εκατομμύριο ευρώ από 300 επενδυτές. Όλο αυτό το κομμάτι των εργασιών μας έπαιξε πάρα πολύ στη δημοσιότητα. Είναι αυτό που λέγαμε πριν, τα ωφέλη μιας συγκεκριμένης εταιρείας. Αυτό μας έδινε τη δυνατότητα να μπαίνουν συνέχεια στις αυξήσεις κεφαλαίου καινούργιοι μέτοχοι, οπότε να μπορούμε να υλοποιήσουμε και περισσότερα έργα στο κομμάτι του real estate. Ναι. Και από εκεί και πέρα, μετά από 35 μήνες περίπου εισηγμένοι, ενώ δεχόμασταν ήδη προτάσεις για εξαγορά, για συγχώνευση, για διάφορες συνέργειες από εξωτερικό και από Ελλάδα, δεχθήκαμε μια πρόταση η οποία εμείς αξιολογήσαμε και επιλέξαμε και νομίζω ότι ταιριάζει απόλυτα στο προφίλ μας. Συγχωνευτήκαμε μαζί με τον fund management εταιρεία GMM, Global Money Managers, η οποία ουσιαστικά έχει 570 εκατομμύρια assets under management και ουσιαστικά έχει άλλους 3.000 μεριδιούχους στην επενδυτική της βάση. Αυτό λοιπόν έχει από κάτω τις περίπου 52 funds, τα οποία επενδύουν σε όλους τους τομείς της οικονομίας, και μαζί με την Wealth Avenue, με αυτό που κάναμε εμείς ήδη, που επενδύουμε σε οικιστικά ακίνητα, πορευόμαστε στη νέα εποχή μαζί. Άρα αυτό που θέλω να δείξω είναι ότι ουσιαστικά ναι, από 3 άνθρωποι, πριν από 40 μήνες περίπου, μετά από 30 μήνες εισηγμένοι, 35 μήνες εισηγμένοι, δεχθήκαμε μια πρόταση, συγχωνευτήκαμε με ένα τεράστιο οργανισμό, ο οποίος αυτός, αν δεν ήμασταν public, μπορεί και να μην υπήρχε ποτέ. Μάλιστα. Εύχομαι καλή επιτυχία, καλή συνέχεια και θα χαρώ να τα ξαναπούμε πάλι με περισσότερα νέα και ειδήσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή. Να είστε καλά, κύριε Κοντέ. Ευχαριστώ πολύ. Γεια χαρά.